Καλησπέρα φίλες και φίλοι, είναι το GG επεισόδιο νούμερο 5 με τον Γιώργο Σουγρομάλη και τον Γιώργο Λιβαδίτη, μια εκπομπή από filmmakers για filmmakers. Πάμε κατευθείαν να ξεκινήσουμε με τα gear news της εβδομάδας. Από ό,τι βλέπω, είναι μια πολύ καλή εποχή για να αγοράσετε φακούς, γιατί όλες οι εταιρείες τα επόμενα χρόνια θα βγάλουν πάρα πολλούς φακούς για τα καινούργια τους mount. Πάμε στο Γιώργο να μας πει για την Nikon. Λοιπόν, Γιώργο, η Nikon θα βγάλει από 27 φακούς που έχει τώρα στην γκάμα της για το Z-mount, θα τους πάει στους 50 μέσα στα επόμενα 3 χρόνια νομίζω. Οπότε περιμένουμε άλλους 23 φακούς. Σίγουρα θα έχει ενδιαφέρον, περιμένουμε κάποιους αρκετά ακριβούς φακούς και ελπίζουμε και μερικούς οικονομικούς Prime. Κοίτα, νομίζω ότι δεν μπορούν να βγάλουν 27 premium φακούς, γιατί δεν θα έχει νόημα για τις low-end μηχανές τους. Γιατί ένας premium φακός Z έχει διπλάσια αξία από το πιο φθηνό σώμα της Nikon, που είναι η Z30, μία κάμερα για vlog. Οπότε σίγουρα θα πρέπει να βγάλουν και κάποιους mid-range ή kit φακούς. Τι νέα έχουμε από την Tamron? Η Tamron ανακοίνωσε πρόσφατα ότι θα βγάζει 10 φακούς το χρόνο. Δεν ξέρουμε μέχρι πότε. Αλλά πιστεύω ότι με τόσα διαφορετικά mount θα έχουν αρκετή δουλειά και σίγουρα θα βολέψει πάρα πολλούς filmmakers και φωτογράφους οι οποίοι δεν μπορούν να δικαιολογήσουν τα κρίσταλα των πρώτων εταιριών. Κοίτα, σίγουρα η Tamron είναι μια ποιοτική και affordable εταιρεία, δηλαδή παίρνεις πολύ καλό value for money και έχει εκδόσεις και από Super Zoom, έχει εκδόσεις όλων των τηλεφακών, όλων των φακών που περιμένει κανείς. Αλλά θα σε πάω κατευθείαν στην Canon, που είναι η αγαπημένη μου εταιρεία. Ήμουν πολύ Canon fanboy για όσους με ξέρουν καλά. Θα σου πω ότι και η Canon θα βγάλει 35 νέους φακούς. Βέβαια, τις λείπουν πάρα πολλοί φακοί από το RF οικοσύστημα που δεν έχουν περάσει από το EF στο RF ακόμα και ελπίζουμε να τους δούμε. Κοίτα, να σου πω κάτι, η Canon έχτιζε το EF 30 χρόνια. Ναι, και μετά το παράτησε και μείναμε με 10 φακούς EF στο σπίτι. Λες και μείναμε με ορφανά παιδιά ένα πράγμα, δεν ξέρω. Όχι, πώς νιώθετε εσείς. Τουλάχιστον σου έμειναν φακοί EF. Καλά, εννοείται ότι έχω και Prime και αρκετούς Zoom. Ναι, το θέμα με τους EF είναι ότι μπορείς να τους χρησιμοποιήσεις ακόμα και σήμερα σε οποιαδήποτε κάμερα λόγω της απόστασης που έχουν από τον αισθητήρα. Οπότε καλύτερα να έχεις Canon παρά Sony Α. Ouch, ναι, για όποιον. Ναι, αυτές οι σχέσεις όπως έγινε τότε με τη Minolta δεν έχουν μεγάλο βάθος χρόνου. Φοβάσαι μη γίνει το ίδιο με την Nikon και τη Red? Μήπως βγει αργότερα ένα Red Mount? Όχι, δεν νομίζω, γιατί το Z Mount είναι αρκετά ευέλικτο και νομίζω ότι ήταν πάρα πολύ καλή κίνηση της Nikon που έβαλε το Z Mount στις καινούργιες Red. Στην Komodo X το έκανε ανανέωση και στην V-Raptor X το πρόσθεσε τώρα. Γιατί πολύ απλά έχουν πάρα πολύ κοντινή, έχουν πολύ μικρό flange distance, οπότε μπορείς να τους χρησιμοποιήσεις και για επαγγελματικό βίντεο πλέον. Και μια που το γυρίσαμε σε πιο συνέ εξοπλισμούς, συνέ κάμερες, έτσι φεύγουμε λίγο από τη φωτογραφία, η Tokina βγάζει τη σειρά Vista-C, που είναι κινηματογραφική φακή, είναι όλη η γκάμα των primes που θα περίμενε κανείς. Άλλο ένα φοβερό σετ, εντάξει, ας πούμε, όχι ακριβώς προσιτή τιμή, αλλά μπορείς να τους νοικιάσεις. Κοίτα, η Tokina είναι μια εταιρεία που βγάζει μόνο φακούς και βγάζει μόνο ποιοτικούς φακούς. Δεν κάνουν release χρόνο με το χρόνο. Αφήνουν τα προϊόντα να παλιώσουν, να τα χρησιμοποιήσουν, να δούνε αν αντέχουν στο χρόνο και μετά βγάζουν μια καινούργια σειρά. Χρησιμοποιούν το business model που έχει και η Arri. Δεν είναι, ας πούμε, σαν τις φωτογραφικές εταιρείες που πρέπει και οφούνται να βγάζουν καινούριο γυαλί κάθε χρόνο.
Και αν πάμε σε μια εταιρεία που βγάζει διάφορες σειρές μέσα στο χρόνο, μας έχει μπερδέψει. Βγάζει σειρές που έχουν μόνο ένα φακό, βγάζει φακούς χωρίς ονόματα και αυτή είναι η κινεζική Σιρούι. Τι να έχουμε από εκεί. Η Σιρούι ανακοίνωσε άλλη μια σειρά φακών, τους VP1, οι οποίοι είναι full frame φακοί στο 1,4 και οι πρώτοι τρεις, δεν ξέρουμε αν είναι οι τελευταίοι ή αν θα βγάλουν κι άλλους, είναι 24, 35 και 50. Με γρανάζια για focus gear. Ναι, manual focus only και ελπίζουμε να δούμε σύντομα review. Και την τιμή. Ναι. Με σκοπό να τους δοκιμάσουμε, αν τους βρούμε τώρα στα κοντά. Ή αν μας βρει ο υπεύθυνος της Σιρούι Ελλάς και θέλει να μας στείλει κάποιο δείγμα. Η DJO έβγαλε ένα καινούριο φακό, ο οποίος είναι σχεδιασμένος για να χτυπήσει το market share της Laowa. Είναι ένας Pro Blends, ο οποίος έχει zoom, είναι 18 με 28. Εντυπωσιακό. Είναι βέβαια TAF 8 ή F8,2, το οποίο δεν αποτελεί κάποιο πλεονέκτημα, μιας και ο φακός της Laowa, ο 24, είναι και αυτός TAF 8. Το καλό με αυτό το φακό είναι ότι είναι parfocal, που σημαίνει ότι δεν χρειάζεται να ξαναεστιάσεις όταν ζουμάρεις. Το οποίο είναι πάρα πολύ δύσκολο σε μακροκαταστάσεις με τέτοιο φακό. Επίσης δεν ξέρω πόσο δύσκολο είναι το ότι είναι prompt φακός. Πέρα από το ότι είναι και μάκρο. Έχει πολύ ενδιαφέρον στο να προσπαθείς να κάνεις focus pooling σε τόσο μικρές αποστάσεις. Το περιθώριο λάθος είναι πάρα πολύ μικρό. Παρ' όλα αυτά θα είναι ένας φακός που θα χρησιμοποιηθεί πάρα πολύ από τους επαγγελματίες που ασχολούνται με product. Σίγουρα για διαφημιστικά products είναι must have. Και θα τους λύσει τα χέρια λόγω του zoom. Ναι, γιατί κάποιες φορές θες λίγο κάτι να διορθώσεις εκεί το κάδρο σου και δεν μπορείς να κουνήσεις την κάμερα. Ναι. Είναι πάρα πολύ περιορισμένο. Οπότε αυτά, περιμένουμε πάρα πολλούς φακούς. Έχει βγει και πιθανή φωτογραφία για τον Sony 400-800 που είπαμε σε προηγούμενο επεισόδιο. Ναι. Και θα μοιάζει πάρα πολύ με τον 200-600 της Sony. Οπότε περιμένουμε ένα μεγάλο φακό, 2,5 κιλά, κάτι τέτοιο. TF. F 6,3 με 8. Οκ. Σκοτεινιάζει πολύ στο telephoto. Ναι, αλλά είναι 800 χιλιοστά. Ναι. Το ανταλλάσσεις για το zoom, υποθέτω. Ναι, αναγκαστικά. Αλλά πάμε στο επόμενο θέμα. Πάμε στις προσωπικές μας ερωτήσεις. Λοιπόν, σε μια συζήτηση που είχαμε τον Γιώργο, όχι backstage, σε ένα καφέ που είχαμε πιει, μου είχε ξεκαθαρίσει ότι δεν είναι φωτογράφος και δεν είμαι. Και δεν τον ενδιαφέρει η επαγγελματική φωτογραφία σαν κύριο επάγγελμα. Παρ' όλα αυτά, σε μια άλλη συζήτηση υπόθηκε ότι έχει 3 flash και μάλιστα 3 flash της Canon. Θες να μας πεις για ποιο λόγο έχεις 3 flash ενώ δεν είσαι φωτογράφος? Δεν είναι λογικό. Όχι, δεν είναι λογικό, δεν βγάζει νόημα. Θα έβγαζε νόημα αν είσαι φωτογράφος ή αν αντί για flash είχες φώτα. Κοίτα, θα σου πω. Και νομίζω έχει ενδιαφέρον αυτή η συζήτηση γιατί μπορούν να πάρουν ιδέες οι φίλοι μας για το πώς να κάνουν practice έξω από το κουτί. Και θα εξηγήσω, θα καταλάβετε με την ιστορία. Όντως, αγόρασα ένα flash στην αρχή, το 430, με σκοπό και να μπορώ να βγάζω flash, να έχω ένα flash σε κάποιες φωτογραφίες, γιατί, εντάξει, τραβάμε και φωτογραφίες με τις μηχανές που έχουμε. Mm-hmm. Λογικό. Στα 3 είναι το περίεργο, εκεί είναι η ερώτηση, φαντάζομαι. Και άρχισα να δουλεύω το flash, να βλέπω ότι μπορώ να το πυροδοτώ ασύρματα. Και εκεί μου ήρθε η ιδέα. Αντί για να φτιάξω ένα φωτισμό, για να κάνω προπόνηση, αντί να σηκώνω κάθε φορά τις κοκκινομάλες και να πρέπει να τραβάω καλώδια, να προσέχω να τα βάζω σε διαφορετικούς διακόπτες μετά από ένα σημείο, να έχω τα σωστά καλώδια, τα σωστά πολύμπριζα για τόσο ρεύμα που τραβούσανε, μήπως να έπαιρνα και ένα δεύτερο flash για να αρχίσω να παίζω με το φως. Να σταματήσω κάπου εδώ. Θες να μας πεις τι είναι οι κοκκινομάλες? Οι κοκκινομάλες είναι λάμπες tungsten, ναι. 800 watt, γιατί κάποια εποχή τα LED ήταν πολύ ακριβά και δεν ήταν καλά φωτιστικά. Και εκείνη την εποχή ήθελα να αγοράσω φώτα.
Οπότε μπορούσες πολύ φθηνά να πάρεις αυτές τις παραδοσιακές κοκκινομάλες. Γιατί τις λένε κοκκινομάλες όμως, δεν μας είπε. Α, γιατί είναι κόκκινη η κεφαλή τους. Οκ. Είναι αυτή, είναι λάμπα πυρακτώσεως στα 3200 Kelvin, το οποίο σημαίνει ότι η λάμπα φυσικά μέσα το μέταλλό της είναι στους 3200 βαθμούς Kelvin, δηλαδή είναι στους 3000 βαθμούς Κελσίου. Έχει ένα γυάλινο περίβλημα και το φωτιστικό που είναι γύρω από το γυάλινο περίβλημα μπορεί πάρα πολύ εύκολα να φτάσει θερμοκρασίες όπως 60, 80, 100 βαθμούς Κελσίου. Και το έχουν βάψει κόκκινο γιατί δεν πρέπει να το αγγίξεις με τα χέρια σου. Μπορείς να το αγγίξεις για δευτερόλεπτα με γάντια, με ειδικά γάντια, και κανονικά όταν στείνουμε φώτα, όταν κάνουμε φωτισμό δηλαδή ως gaffers, φοράμε πάντα γάντια. Η αλήθεια είναι ότι δεν τα φορούσα και πολύ συχνά, για να είμαι ειλικρινής, αλλά τα έχω και τα παίρνω μαζί μου σε γυρίσματα. Οπότε καταλαβαίνεις τώρα όλο το struggle να πρέπει να κουνήσεις τις κοκκινομάλες, να δοκιμάσεις διαφορετικό και διαφορετικό και διαφορετικό συνδυασμό φωτισμού, ενώ με τα φλασάκια βάζεις μπαταρίες, τα πυροδοτείς ασύρματα και το μάθημα που χρειαζόμουν να πάρω το πήρα. Okay. Με αυτό. Βέβαια, για να εξηγήσω τώρα και το τρίτο φλασάκι, το τρίτο φλασάκι ήταν λίγο τυχαία, γιατί έπαιξε ένα marketplace scam σε ένα φίλο μου. Δηλαδή βρήκε στο marketplace ένα flash Canon αυτόματο, το έδειχνε η φωτογραφία, συμβατό με τη μηχανή του και σε καλή τιμή, σε πολύ καλή τιμή, νομίζω το πήρε 50 ευρώ, κάτι τέτοιο. Και όταν πήγε εκεί και το πήρε, ο πολιτής του έδωσε ένα flash το οποίο ήταν manual. Okay. Συμβατό να μένει με τις μηχανές Canon, αλλά το ίδιο flash δεν θα είχε αξία 50 ευρώ. Δηλαδή, ο τύπος βασικά έκανε scam, γιατί χρησιμοποίησε ψεύτικες φωτογραφίες για να πουλήσει ένα διαφορετικό προϊόν. Okay. Και ξενέρωσε φούλο ο φίλος μου και ήταν σε φάση που από τώρα τι να το κάνω αυτό, ξέρω εγώ. Δεν ξέρω, θα πάω να αγοράσω ένα αυτόματο flash σίγουρα. Και μου λέει, μήπως το θες? Και του λέω, οκ, φέρ το, why not, ξέρω εγώ, θα το χρησιμοποιήσω. Γιατί έστεινα καμιά φορά και λευκά φόντα και τέτοια, οπότε ήθελα και ένα έξτρα φλασάκι να χτυπάει το λευκό φόντο. Αυτό. Okay. Λοιπόν, να πούμε τώρα κάποια πράγματα που μπορεί να χρησιμεύσουν σε solo filmmakers. Με 3 flash μπορείς να κάνεις ό,τι φωτισμό θα μπορείς να κάνεις και με 3 LED. Απλά, εάν κάνεις και τα δύο, αν είσαι και φωτογράφος και βιντεογράφος, θα σου βγει πολύ πιο φθηνό το αρχικό κόστος για να μάθεις φωτισμό με τα flash. Ναι. Και όταν μετά γνωρίζεις το φωτισμό και πώς δουλεύει το φως, πώς περνάει μέσα από διάφορα υφάσματα, πώς αντανακλάει πάνω σε διάφορες υφές, τότε μπορείς να πάρεις φώτα LED και θα είσαι σαν το σπίτι σου. Και είναι πιο δύσκολο να δουλέψεις με flash φωτισμό, δηλαδή είναι λίγο πιο, ας πούμε, unpredictable, ενώ μέχρι να συνηθίσεις πόσο δυνατά χτυπάει το flash σου και ότι όταν του κόβεις τη δύναμη στα 2, άρα πόσο μακριά το έχω βάλει από το θέμα, πόσο θα κόψεις το θέμα, αυτά είναι μπορείς να πηγαίνεις με το φωτόμετρο και να το μετράς κάθε φορά, με ένα φλασόμετρο. Ναι, αλλά εσείς που δεν έχετε φωτόμετρο μπορείτε να χρησιμοποιήσετε άνετα μία εφαρμογή κινητού ή να πάτε να πάρετε ένα vintage φωτόμετρο που πλέον είναι πάρα πολύ φθηνά και θα βρείτε σε όλα τα μαγαζιά με μεταχειρισμένα φωτογραφικά. Αλλά έχει πλάκα και το μνημονικό, το trial and error. Δηλαδή, αν βάλεις, ας πούμε, το flash 2 φορές λιγότερο δυνατό, ας πούμε, στη μισή δύναμη, 2 φορές πιο δυνατό, μετά πάλι στη μισή δύναμη και αρχίσεις να παίζεις με τις σχέσεις του φωτισμού, άσε που τα flash τα χειρίζεσαι και μέσα από τη μηχανή πλέον. Γιατί τα βάζεις στο group ΑΒΓ και λες, ας πούμε, το group Α να χτυπήσεις αυτή τη δύναμη, το group Β σε αυτή τη δύναμη. Και δεν χρειάζεται να πηγαίνεις κάθε φορά να φτιάχνεις τα φώτα. Ναι. Με τα σύγχρονα LED το έχουμε τώρα και αυτό. Εννοείται, θα πάρεις τα τρία ίδια LED, θα βάλεις το app και το παίζεις με το κινητό. Αλλά, μιλάμε budget friendly, έτσι. Τώρα που είπες για LED, να πούμε ότι όταν αγοράζετε φώτα ή flash, καλό είναι να πηγαίνετε στην ίδια εταιρεία, όσο το δυνατόν γίνεται. Εάν, ας πούμε, η εταιρεία που σας ενδιαφέρει
για το main φωτιστικό σας τυχαίνει να βγάζει και τα δευτερεύοντα ή κάποιο specialty LED που θέλετε. Και τα βγάζουν, όλες οι εταιρείες βγάζουν τα πάντα σχεδόν. Ναι, ας πούμε, έχω για παράδειγμα τώρα την Aperture που βγάζει φώτα LED τα οποία είναι σε ε27 socket. Οπότε, αν τα χρειάζεσαι όπως και να έχει, πρέπει να πας στην Aperture. Αλλά το καλό είναι ότι πλέον τα LED έχουν φτάσει σε ένα σημείο που ακόμα και μια budget εταιρεία έχει πολύ καλής ποιότητας LED. Ναι, έχουν ανέβει τα CRI, δηλαδή καλό είναι να επιλέγετε φώτα που έχουν CRI 97 και πάνω, 95 minimum και πάνω. Υπάρχουν διάφοροι τρόποι μέτρησης. Το CRI, παιδιά, είναι το Color Rendering Index. Το οποίο έχει να κάνει με το πόσο καλά απεικονίζονται τα υπόλοιπα χρώματα πέρα του κόκκινου, μπλε και πράσινου. Δηλαδή συνήθως τα LED απεικονίζουν πάρα πολύ το πράσινο και κάνουν πολύ μουντά όλα τα χρώματα ανάμεσα στο μπορντό και στο καφέ, ανάμεσα στο μοβ και στο φούξια, ας πούμε, όλα αυτά. Έχουν πολύ κακό rendering και τα skin tones επίσης έχουν κακό rendering όταν έχεις μια λάμπα 80 CRI που είναι μια τυπική λάμπα σπιτιού, συγγνώμη. Τι άλλο έχουμε? Σου έχω και εγώ μια ερώτηση που θα ήθελα να μας εξηγήσεις. Έχουμε τα Big 3 όταν μιλάμε για κάμερες. Δηλαδή έχουμε Canon, Nikon και Sony. Ναι. Γιατί πήρες Fuji? Λοιπόν, τη Fuji... Κοίτα, η Fuji, ok, επειδή είπα τώρα τα Big 3, ας πούμε, και ακούστηκε λίγο κάπως, η Fuji είναι μια πολύ μεγάλη εταιρεία με παράδοση από την εποχή του φιλμ, αλλά στον ψηφιακό κόσμο, τουλάχιστον στις πωλήσεις, δεν τα πάει τόσο καλά. Κοίτα, πιστεύω ότι τα περισσότερα μοντέλα της Fuji δεν απευθύνονται σε επαγγελματίες φωτογράφους. Η Fujifilm έχει πάρα πολλά μοντέλα καμερών σε διαφορετικά range, με διαφορετικά σώματα, τα οποία είναι πάρα πολύ καλά άμα είσαι travel photographer, άμα σε ενδιαφέρει το μέγεθος της κάμερας, αν σε ενδιαφέρουν τα πάρα πολλά film preset που έχει, τα οποία είναι σχεδόν ίδια με τα film που παρήγαγε τόσα χρόνια. Η πρώτη Fujifilm που πήρα ήταν μία 600, μία compact Fuji, η οποία δεν μπορεί να χρησιμοποιηθεί σε επαγγελματική φωτογράφηση σαν main camera τουλάχιστον. Την πήρα γιατί πήγαινα στρατό και ήθελα κάτι μικρό για να βγάζω φωτογραφίες. Δεν μπορούσα να πάρω την επαγγελματική μου κάμερα γιατί ήταν πάρα πολύ μεγάλη και ήταν πάρα πολύ ακριβή για να τη χάσω, να μου την κλέψουν ή να μου την κατασχέσουν, τέλος πάντων. Ναι, γιατί έχεις και τα 3 προβλήματα στο στρατό. Ναι. Οπότε πήρα μια Fuji μεταχειρισμένη, την οποία τη χρησιμοποίησα 1 μήνα πριν πάω και για όλη την θητεία μου. Από εκεί και πέρα πιστεύω ότι είναι μια πάρα πολύ καλή λύση για ερασιτέχνες, για ανθρώπους που δεν θέλουν να ασχοληθούν με τις ρυθμίσεις της κάμερας, αν και σε κάποια μοντέλα μπορείς και είναι πιο εύκολο από μια mirrorless, γιατί η Fujifilm έχει το exposure triangle με physical buttons, δεν έχει δηλαδή διακόπτες, οπότε τη θεωρώ πιο ευέλικτη στο να μάθεις φωτογραφία. Ναι, και ειδικά όταν μιλάμε για έναν αρχάριο ο οποίος δεν τον ενδιαφέρει να κάνει πολύ develop μετά το ροαρχείο, θυμάμαι ότι η Fuji είχε πάρα πολύ δυνατό JPEG αποτέλεσμα. Ναι, αυτό είπα πριν, ότι τα film preset που έχει δουλεύουν μόνο σε JPEG, ενώ ότι άμα τραβήξεις RAW και... Ναι, προφανώς. Άμα τραβήξεις RAW και JPEG με τα film simulation, μπορείς να έχεις το καλό και των δύο κόσμων, δηλαδή να έχεις μια φωτογραφία έτοιμη για ανέβασμα από τη μία και να έχεις από την άλλη το RAW αρχείο που μπορείς να το κάνεις ό,τι θέλεις για να κάνεις fine-tune την εικόνα σου. Ναι, είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον. Και τι ακριβώς θετικά βρήκες στη Fuji που πήρες τώρα? Η Fuji που έχω τώρα είναι μια μικρή compact κάμερα. Είναι
Μοιάζει πάρα πολύ με τις flagship, τις X-T5 και τις X-T4, αλλά είναι περίπου το μισό μέγεθος. Okay. Που σημαίνει ότι με έναν φακό zoom 1855 κουβαλάς μισό κιλό χωρίς να το νιώθεις. Είναι μισό κιλό με την μπαταρία, με το φακό, και σημαίνει ότι μπορείς να το κουβαλάς μαζί σου όλη μέρα. Άμα βγάλεις το φακό, η κάμερα μπαίνει σε τσέπες, που το έχω κάνει και αυτό, γιατί όταν ήμουν στο στρατό έβαζα την κάμερα στη θήκη για τους γεμιστήρες, οπότε την είχα πάντα εύκαιρη. Από εκεί και πέρα, άμα μπείτε και ψάξετε site που σαν κύριο σκοπό έχουν τη διάδοση των film simulation της Fujifilm, μπορείς να βρεις ό,τι look από οποιαδήποτε κάμερα ή μάρκα ή film μπορείς να σκεφτείς, συγκεκριμένο για τον αισθητήρα που έχεις. Και βέβαια, αν έχετε μια μηχανή η οποία είναι Sony ή Canon ή Nikon, μπορείτε να μπείτε στο website του κατασκευαστή και να κατεβάσετε LUTs, να κατεβάσετε picture profiles, ειδικά για την κάμερά σας, και όλες οι εταιρείες δίνουν κάτι το ενδιαφέρον, ας πούμε, αν θέλετε να έχετε έτσι ένα JPEG με μεγαλύτερο χαρακτήρα. Σήμερα στο Watch Time έχουμε μια ταινία του Satoshi Kon, η οποία είναι anime και λέγεται Perfect Blue. Ταινιάρα. Με προβλημάτισε πάρα πολύ γιατί δεν είχα να σχολιάσω τη φωτογραφία και το sound design, γιατί δεν είχαμε τι να το συγκρίνω, μιας που δεν βλέπω anime. Okay. Παρ' όλα αυτά, για αυτά τα δύο με κάλυψε το σενάριο. Το σενάριο είναι φοβερό. Είναι ένα πολύ βαθύ ψυχολογικό θρίλερ, πολυεπίπεδο. Η ταινία επικεντρώνεται σε όλες τις μορφές της πατριαρχικής βίας που μπορεί να βιώσει μια κοπέλα. Η Μίμα, όπως λένε την πρωταγωνίστρια, είναι μια τραγουδίστρια σε ένα pop συγκρότημα, η οποία αναγκάζεται λόγω της βιομηχανίας να γίνει ηθοποιός. Γιατί ο άντρας ατζέντης της θέλει να βγάλει περισσότερα λεφτά. Από εκεί και πέρα, αυτή διστάζει στην αρχή, δεν θέλει να χάσει αυτό που έχει γιατί της αρέσει να τραγουδάει, αλλά δεν θέλει να φανεί αχάριστη σε όλους όσους βοήθησαν να φτάσει εκεί που είναι. Οπότε ανασκουμπώνεται και ξεκινάει να κάνει καριέρα στον κινηματογράφο. Ναι, αυτή η ταινία έχει όχι μόνο πολυεπίπεδες σχέσεις μεταξύ χαρακτήρων, αλλά συζητάει και πολλά προβλήματα που δημιουργούμε στους εαυτούς μας, προσπαθώντας από τη μία να γινόμαστε αρεστοί και ευγνώμονες στους ανθρώπους που μας βοήθησαν, και από την άλλη να προσπαθούμε να είμαστε αυθεντικοί στους φαν μας. Δηλαδή συμβαίνει μια μετάβαση στην κοπέλα, θα πάρει την απόφαση να γίνει ηθοποιός, το οποίο ξεκινάει, και σκεφτείτε ότι αυτό το anime βγήκε το 1997, δηλαδή σκεφτείτε πώς ήταν το ίντερνετ το 1997, και ξεκινάει να δέχεται stalking, να δέχεται, σήμερα θα το χαρακτηρίζαμε βία, ναι, κυβερνοβία. Ναι. Και παρενόχληση κιόλας. Όπως το κατάλαβα εγώ, η Μίμα είναι το θύμα και ο θήτης είναι ο καταναλωτισμός. Γιατί όλη η βιομηχανία, όλη η βιομηχανία της διασκέδασης περιστρέφεται γύρω από το ποιοι βλέπουνε και πόσο βλέπουνε το κάθε τι, είτε είναι ταινία είτε είναι μουσική. Οπότε αναγκάζονται αυτοί που δεν μπορούν να ανταπεξέλθουν στα... Βασικά προσπαθούν όλες οι εταιρείες να μεγιστοποιούν το κέρδος τους, να μεγιστοποιούν την κατανάλωση. Οπότε μέσα σε αυτό είναι πιασμένη και η Μίμα, που ο ατζέντης της προσπαθεί να μεγιστοποιήσει τα κέρδη του. Σε κάποια φάση βέβαια, που εκεί ήταν το πρώτο σοκ που έπαθα στην ταινία,
Να κάνω μια παρένθεση ότι η ταινία είναι ένα ψυχολογικό θρίλερ. Ναι, δεν είναι σε καμία περίπτωση για παιδιά. Μην το δείτε με τα παιδιά σας. Γιατί το πρώτο σημείο σοκ για μένα ήταν όταν ο ατζέντης της έκλεισε δουλειά στη ταινία με την προϋπόθεση ότι στη σκηνή που θα παίξει θα τη βιάσουνε. Ναι. Και αυτό χτύπησε βαθιά μέσα μου, γιατί είμαι σίγουρος ότι έχει συμβεί και στην πραγματικότητα με πάρα πολλές σειρές και ταινίες που έχουμε δει στον κινηματογράφο, με πολλές ανερχόμενες ηθοποιούς, τραγουδιστές και ούτω καθεξής. Και υπάρχει και ακόμα και σήμερα με το OnlyFans. Έχω διαβάσει ότι πάρα πολλά μοντέλα βγαίνουν από το OnlyFans πλέον. Δηλαδή, μου φαίνεται εξευτελιστικό το να πρέπει να ξεκινήσεις την καριέρα σου από μια πλατφόρμα γυμνού. Για να ακολουθήσεις αυτό που θες να κάνεις. Ένα πάρα πολύ... Δεν είναι ένα συγκεκριμένο σημείο στην ταινία, αλλά σταδιακά η ταινία περνάει από τον ρεαλισμό στον σουρεαλισμό. Και σου δείχνει ανθρώπους με διάφορες ψυχασθένειες, όπως ας πούμε η άλλη ατζέντισσα. Τι ακριβώς ήταν ο ρόλος, το επάγγελμα της? Ήτανε κάτω από τον ατζέντη της, ρε παιδί. Ήταν η βοηθός του ατζέντη της. Η βοηθός του ατζέντη που έπασχε από διαταραχή όπως το Fight Club. Δεν ήξερε ποιος είναι. Γενικά και έχει γίνει όλο αυτό visualize με ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον τρόπο. Και ίσως και λίγο πιο εύκολα, επειδή η ταινία ήταν ανήμ, να κάνουν ακριβώς τις ίδιες σκηνές αλλά με άλλους ηθοποιούς κτλ. Ναι, είναι σοκαριστικό όμως το αποτέλεσμα, το πώς σε χτυπάει σαν τηλεθεατή και πόσο ιδιαίτερα σου δίνει αυτή την ψυχασθένεια. Ναι, ας πούμε, στο τέλος, όταν επιτέλους καταλαβαίνουμε ότι η βοηθός του ατζέντη της θέλει να γίνει η μίμα που ήταν πριν γίνει ηθοποιός, η μίμα που ήταν τραγουδίστρια, και ξεκινάει να την κατηγορεί ότι πέταξε την καριέρα της στα σκουπίδια για να κάνει γυμνό και τολμηρές σκηνές στον κινηματογράφο, και μετά απλά βάθηκε να τη σκοτώσει. Ναι, και βλέπουμε πάρα πολλές τοξικές χειριστικές συμπεριφορές. Δηλαδή, θα έλεγα ότι είναι μια σκληρή ταινία και ότι δεν είναι καλό να αποδεχόμαστε συμπεριφορές που βλέπουμε μέσα στην ταινία. Δηλαδή, δεν είναι σε καμία περίπτωση τίποτα το φυσιολογικό. Όπως είπες, είναι thriller, και ας μην του φαίνεται, γιατί όταν ξεκινάει είναι ροζ. Ναι, ξεκινάει πολύ γλυκά. Νομίζω ότι είναι παιδική ταινία. Και όταν τελειώνει είναι μαύρο. Τελείως. Αν σας φαίνονται ενδιαφέρον αυτά που είπαμε, μπορείτε να το δείτε. Και αν το δείτε, γράψτε μας τη γνώμη σας στα σχόλια, και αν θα το προτείνατε σε κάποιον άλλο. Ναι, ή και γενικά τι thriller γουστάρετε να βλέπετε. Ξέρω εγώ, αν είναι ψυχολογικά thriller ή αν είδατε κάτι παρόμοιο σε κάποιο άλλο thriller. Γράψτε μας στα σχόλια. Αυτή ήταν η ταινία για το Watch Time και αυτή την εβδομάδα. Και έχω μια ερώτηση για σένα, Γιώργο. Αν πάρω iPhone, πώς αυτό θα με βοηθήσει στο να κάνω καλύτερα βίντεο? Λοιπόν, υπάρχουν πολλοί τρόποι να το χρησιμοποιήσεις στο workflow σου. Είτε χρησιμοποιήσεις την κάμερά του, είτε χρησιμοποιήσεις την οθόνη του. Σήμερα θα πούμε για το πώς να χρησιμοποιήσεις το iPhone σου σαν reference monitor. Όλοι ξέρουμε ότι τα iPhone έχουν μια πάρα πολύ καλή οθόνη. Παλιότερα είχαν οθόνες Retina, τώρα έχουν οθόνες OLED. Η οποία είναι μία από τις καλύτερες τεχνολογίες που μπορείς να έχεις για να καταναλώνεις περιεχόμενο, αλλά είναι και ένας καλός τρόπος για να βλέπεις πώς θα βλέπουν οι θεατές σου το περιεχόμενο που φτιάχνεις εσύ. Εφόσον είναι ένα από τα πολύ πουλημένα κινητά. Ναι. Τώρα, υπάρχουν δύο λύσεις. Η μία λύση είναι τελείως ασύρματη και δουλεύει μόνο με τις κάμερες της Sony, και είναι η εφαρμογή Monitor Plus,
η οποία σου επιτρέπει να βλέπεις αυτό που τραβάς στην κάμερά σου μέσα από την οθόνη του iPhone. Με πόσο lag όμως? Το lag είναι πάρα πολύ minimal. Νομίζω ότι από ένα κακό monitor που είχα παλιά είναι καλύτερο. Αν παρόλα αυτά εσύ δεν θέλεις lag, καθόλου lag, γιατί τραβάς ποδόσφαιρο, μπορείς να πάρεις το Cineview Nano της Samsung, κοστίζει γύρω στα 100 ευρώ και συνδέεται σύρματα με το κινητό και σου βγάζει στην ουσία HDMI που μπορείς να το συνδέσεις κανονικά στην κάμερα. Μπορείς να το χρησιμοποιήσεις σαν main monitor, αλλά εγώ το χρησιμοποιώ σαν δεύτερο monitor για να βλέπω και πώς βγαίνει η εικόνα σε ένα απλό κινητό. Εντάξει, είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον. Βέβαια, νομίζω ότι για το συνολικό κόστος, όταν σκεφτούμε κινητό και τα λοιπά, μάλλον θα πήγαινα σε ένα Holyland monitor με transmitter. Okay. Εντάξει, αλλά αυτό έχει να κάνει με τα δικά μου needs. Ναι, παιδιά, αυτό ισχύει άμα έχετε iPhone. Δεν προτείνω για κανένα λόγο να πάρετε iPhone για να το έχετε σαν reference monitor. Παρ' όλα αυτά, σε επέκταση μαζί με το iPhone, μπορείς να το χρησιμοποιήσεις και στο post-production. Πάρα πολλοί colorist έχουν διαφορετικές μάρκες οθόνες για να μπορούν να βλέπουν πώς φαίνεται το ίδιο βίντεο σε διαφορετικό εύρος οθονών. Και πολλοί από αυτούς έχουν μαζί και ένα iPad. Γιατί πάρα πολύ μεγάλος πληθυσμός καταναλώνει video content σε κινητά και σε iPad. Οπότε αν έχεις iPad ή iPhone, μπορείς να βλέπεις το βίντεο σου αφού το τελειώσεις πριν κάνεις τα τελευταία adjustments στο χρώμα σου. Ναι, ή αυτό με την ίδια λογική, ας πούμε, μπορείς να πάρεις μια HDMI out του υπολογιστή και να το βλέπεις εκεί full screen. Ή αν μοντάρεις με laptop, ας πούμε, μπορεί να έχεις έτσι με ένα μικρό laptop και ένα μεγάλο iPad, κάνεις δουλίτσα. Ναι, σίγουρα. Με το Sidecar, εάν έχεις MacBook και iPad, μπορείς να χρησιμοποιήσεις χωρίς lag την οθόνη του iPad σαν extension. Ακριβώς, ναι, γι' αυτό το λέω. Λοιπόν, story time. Και παράλληλα, χρήσιμο skill που μπορεί ο καθένας από εσάς να χρησιμοποιήσει στην καριέρα του. Το πάθαμε σήμερα αυτό. Το πάθαμε. Το πάθαμε. Ναι. Άμα δεν είχαμε εσένα, θα έπρεπε να μπω στο ίντερνετ και να ψάξω να βρω πώς γίνεται. Και προτείνω και εσείς να το κάνετε. Λοιπόν, πριν από περίπου 2 μήνες, πήρα καινούργια ηχεία Studio Monitor. Αυτά εδώ. Για τα οποία είχα πολύ λίγη ιδέα τι χρειάζομαι για να τα χρησιμοποιήσω. Ο Γιώργος... Καλά, 2 καλώδια χρειάζεσαι. Ναι. Και ένα audio interface. Ναι. Από τα οποία δεν είχα πάρει τίποτα όταν πήρα τα ηχεία. Ο Γιώργος μου είπε ότι μπορούμε να φτιάξουμε custom καλώδια και είμαι σε φάση γιατί να το κάνουμε αυτό, εφόσον μπορώ απλά να τα αγοράσω από το Amazon. Έλα μου ντε όμως που τα καλώδια που πήρα από το Amazon δεν ήταν ακριβώς το μήκος που χρειαζόταν για τον υπολογιστή μου, για το γραφείο μου βασικά. Οπότε το ρώτησα τι χρειαζόμαστε, μου είπε τι χρειάζομαι, τα παρήγγειλε και με 10-15 ευρώ αν θυμάμαι καλά ήρθε και μου κόλλησε καλώδια. Μου κόλλησε καλώδια XLR. Ναι, και αυτό είναι το πολύ σημαντικό πράγμα που θα σας συμβουλεύαμε να μάθετε πώς να κολλάτε καλώδια, γιατί με ένα σχετικά οικονομικό ηλεκτρικό κολλητήρι μπορείτε να κάνετε τις επιδιορθώσεις σας, μπορείτε να έχετε τα καλώδια στο μήκος ακριβώς που τα θέλετε, custom, ειδικά όταν φτιάχνουμε καλώδια για τον ήχο, για τις κάμερες, είναι πάρα πολύ χρήσιμο. Μετά το να αγοράζουμε καλώδια με το μέτρο είναι πολύ πιο φθηνό, δηλαδή γιατί να ενώσεις 100 μέτρα, ας πούμε, να πάρεις 10 μέτρα καλώδια για να ενώσεις να φτιάξεις ένα 100 μέτρο, να πας γύρω-γύρω, ας πούμε, από μια θεατρική σκηνή να ρουτάρεις τον ήχο. Ενώ μπορείς απλά να αγοράσεις μια μπομπίνα 100 μέτρων, να κολλήσεις 2 βύσματα στις άκρες μόνος σου και να το κάνεις. Okay. Θέλει λίγο προσοχή, θέλει λίγο skill, αλλά οι κολλήσεις που απευθύνονται για μεγάλα καρφιά... Μπορείς να κολλήσεις και HDMI. Το HDMI είναι πάρα πολύ δύσκολο γιατί έχει πάνω από 10 καλώδια μέσα σε αυτό το λεπτό καλωδιάκι. Okay.
Οπότε εγώ προσωπικά δεν μπορώ να κολλήσω HDMI. Μπορείς να κολλήσεις σχετικά εύκολα με επαγγελματικό κολλητήρι HDMI πάνω σε πλακέτα. Αλλά να κάτσεις να ρουτάρεις ένα όλα τα καλώδια είναι δύσκολα. Ακόμα και το απλό USB είναι advanced κόλληση. Εντάξει, τώρα αν έχουμε κάποιον εδώ που είναι επαγγελματίας στο να κολλάει καλώδια θα πει ρε παιδιά, ένα USB δεν είναι τίποτα, ας πούμε, τα ΙΠΑ. Αλλά εντάξει, είναι λίγο πιο δύσκολο, είναι για προχωρημένους. Εκτός από αυτό που είπες για να ρουτάρεις ήχο, για να ενώσεις μεγάλα καλώδια για μεγάλες αποστάσεις, μπορείς να κάνεις και ακριβώς το αντίστροφο. Να κολλήσεις καλώδια που κάθονται ακριβώς πάνω στο rig σου, σε περίπτωση που τραβάς βίντεο. Είτε αυτό είναι micro... Αυτό έχω κάνει εκεί στην κάμερα, βλέπεις τα δύο πολύ κοντά καλώδια που πηγαίνουν από τα σύρματα ακουστικά μας μέσα στο interface της κάμερας. Ναι, είναι XLR σε mini jack και είναι πολύ δύσκολο να βρεις ακριβώς το καλώδιο που θες, στο μήκος που θες, με τα βίσματα που θες, και όσοι έχετε κάνει rig καταλαβαίνετε τι λέω. Γι' αυτό και πήρα αυτά τα XLR που είναι low profile, θα τα δείξουμε κάποια στιγμή, θα τα φέρω μια μέρα να τα δείξουμε στον κόσμο. Ναι, κάποια στιγμή πρέπει να δείξουμε τα rig μας. Ναι. Θα το θέλατε αυτό, για γράψτε μας στα σχόλια. Έτσι, τι rig νομίζετε ότι έχουμε ή τι rig θα θέλατε να δείτε, γιατί έχουμε διάφορα rigs. Πάμε στο επόμενο θέμα, το οποίο είναι ότι σου έχω μια ερώτηση. Για πες. Και θέλω να μας προτείνεις, εντάξει, έχουμε πει πάρα πολλά για βίντεο σε αυτά τα τελευταία επεισόδια και θέλω να γυρίσουμε λίγο πίσω στη φωτογραφία. Ειδικά αν κάποιος είναι αρχάριος με τη φωτογραφία, έχει μια φωτογραφική μηχανή ή έχει ένα κινητό το οποίο έχει αρχίσει και το καταλαβαίνει, ποιο βιβλίο για φωτογραφία θα μπορούσε να διαβάσει και να πάρει ωραία πραγματάκια μέσα από αυτό? Αν με ρωτούσες πριν από 5 χρόνια, που ήμουνα στη σχολή, δεν θα ήξερα να σου πω. Παρ' όλα αυτά, κατά τύχη, το άλλο μισό είχε το βιβλίο που έψαχνα. Λέγεται Read this book if you want to take great photographs και είναι του Henry Carroll. Είναι ένα βιβλίο το οποίο είναι για αρχάριους. Δεν εξηγεί τους πολύπλοκους όρους της φωτογραφίας πολύ απλά και με εικόνες και visually. Αυτό είναι πολύ σημαντικό, γιατί όλοι όσοι έχουμε κάνει φωτογραφία τον πρώτο καιρό χανόμασταν. Τι είναι ISO, τι είναι διάφραγμα, γιατί αυτό αλλάζει με το άλλο. Πώς να μπαλανσάρω τα πάντα, μετά ND filters, άλλα τεχνικά. Και το καλό με αυτό το βιβλίο είναι ότι έχει references από φωτογράφους, από διάσημους φωτογράφους, τα οποία μπορείτε να μελετήσετε και μετά μπορείτε ακόμα να προσπαθήσετε και να τα κάνετε. Ενώ το βιβλίο σε κάποια μέρη σε οθεί να προσπαθήσεις να βγάλεις το ίδιο θέμα με 5 διαφορετικούς τρόπους. Που δεν χρειάζεται να έχεις ούτε κάμερα, ούτε ακριβό εξοπλισμό. Μπορείς απλά να ξεκινήσεις με το κινητό σου. Ναι, και αν έχεις μια οικονομική κάμερα, ας πούμε, αν είσαι αρχάριος και πήρες ένα σώμα με ένα kit φακό ή μια φωτογραφική που δεν έχει εναλλάξιμους φακούς, βγες και βγάλε φωτογραφίες την ημέρα. Δηλαδή, μην πας να βγάλεις τη νύχτα που χρειάζεσαι τα ψηλά ISO, χρειάζεσαι τα νύχτα διαφράγματα. Πήγαινε την ημέρα, κλείσε το διάφραγμα ανάμεσα στο 5, 6 και 8, ειδικά αν κάνεις τοπία ή αν κάνεις κάτι το οποίο θες να εσωκλήσεις πολλά στοιχεία μέσα στη φωτογραφία και κλικ. Εάν κάνεις τα πρώτα σου βήματα στη φωτογραφία, σου προτείνω να το πάρεις και μετά μπορείς να το χαρίσεις σε κάποιον που τον ενδιαφέρει και αυτόν η φωτογραφία. Από εκεί και πέρα, βιβλία για φωτογραφία υπάρχουν άπειρα, όπως και για βίντεο. Άπειρα. Απλά είναι το θέμα ότι δεν γνωρίζω πολλά που να είναι ευανάγνωστα σε ανθρώπους που δεν γνωρίζουν. Κοίτα, εγώ ξεκίνησα με του Joe Hedgecock το βιβλίο, το οποίο απευθύνεται σε film photography, αλλά δεν εξηγεί σχεδόν καθόλου τεχνικά. Βασικά, έχει πολλά βιβλία αυτός ο φωτογράφος. Έχει και ένα full τεχνικό βιβλίο, το οποίο είναι μόνο, ας πούμε, σου δείχνει πώς ένωναν 2 εικόνες με προτζέκτορα την εποχή, 2 φιλμ, γιατί έπρεπε να προβάλλεις με 2 προτζέκτορες 2 διαφορετικά φιλμάκια και με μια κάμερα να φωτογραφίσεις το αποτέλεσμα.
Αλλά προτείνω το απλό το βιβλίο του για τη φωτογραφία. Έχει πάρα πολύ όμορφες φωτογραφίες, πάρα πολύ δυνατές. Σου δείχνει όλα τα στοιχεία που μπορούν να υπάρχουν μέσα σε ένα κάδρο, όπως η αντίθεση, η σιλουέτα, τα patterns, πώς τα patterns δημιουργούν ενδιαφέρον, πώς το φως δημιουργεί ενδιαφέρον. Και ναι, σε ξεκινάει και αυτό έτσι με πολύ απλά βήματα. Να πεις ότι θα βγω έξω κάθε Σαββατοκύριακο, τουλάχιστον όταν έχει καλό καιρό, και για μία ώρα θα βγάζω φωτογραφίες. Ναι, παιδιά, practice makes perfect. Έχω μια τελευταία ερώτηση να σου κάνω πάνω σε αυτό. Είναι αν θα επέλεγες να μάθεις από ένα βιβλίο ή από την τεράστια βιβλιοθήκη του YouTube. Κοίτα, υπάρχουν κάποια στοιχεία τα οποία είναι πιο εύκολο να τα μάθεις με βίντεο. Υπάρχουν κάποια στοιχεία τα οποία είναι πιο εύκολο να τα μάθεις με βιβλίο. Δηλαδή, ένα βιβλίο το οποίο μιλάει για το πώς, ας πούμε, σκηνοθετείς μια φωτογραφία, για το που έχει πολλές φωτογραφίες να δεις. Οπότε είναι μια ποιοτική εκτύπωση, είναι μια μεγάλη φωτογραφία και βλέπεις όλες τις λεπτομέρειες. Αυτό είναι το μεγάλο plus, γιατί σε ένα βίντεο δεν μπορείς να βρεις ποικιλία φωτογραφιών που να είναι από διαφορετικούς ανθρώπους, από καταξιωμένους ανθρώπους. Αν δεις κάποιες φωτογραφίες σε ένα βιβλίο, αν δεις, ας πούμε, μια συλλογή του Henri Cartier και κάπου έχεις ένα κενό, δηλαδή, πώς βγήκαν αυτές οι φωτογραφίες. Τι ακριβώς έκανε, δηλαδή πήγε στον δρόμο και τραβούσε φωτογραφίες. Μπορείς να μπεις στο YouTube, δηλαδή είσαι ήδη στο YouTube, αφού βλέπεις αυτό που λέμε, και να ψάξεις και να δεις συνέντευξή του, να δεις που έχουν μέσα B-rolls για το πώς βγάζει φωτογραφίες στην παραλία, στο Pierre, ξέρω εγώ, εκεί που του κάνουν συνέντευξη. Και το βίντεο στο YouTube, δηλαδή το βίντεο γενικότερα, αλλά και στο YouTube, σου δείχνει λίγο το πώς ακριβώς το κάνει. Δηλαδή, κρατάει την κάμερα κάτω και τη σηκώνει μόνο για να φωτογραφίσει, ας πούμε. Τι κάνεις, περιμένεις, ξέρεις, δηλαδή σου δίνει λίγο πιο καλά το χρόνο, και ειδικά στο τρίγωνο της έκθεσης, που θεωρώ ότι είναι το πιο δύσκολο κόνσεπτ για να πιάσει ένας αρχάριος. Ναι. Δηλαδή, είναι πάρα πολύ εύκολο αφού το έχεις καταλάβει, και είναι πάρα πολύ δύσκολο να το εξηγήσει σε κάποιον. Και το είδα και στη σχολή αυτό. Τους καθηγητές να μην μπορούν να το εξηγήσουν αυτό σε μαθητές. Και στους μαθητές να γυρνάνε κατευθείαν τις μηχανές στο τέλος του μαθήματος. Και είχε πλάκα γιατί με ρωτούσαν, Γιώργο, δεν το κατάλαβα αυτό από τον καθηγητή. Τι μπορώ να κάνω? Εγώ ήμουν λίγο πιο προχωρημένος όταν πήγα στη σχολή. Και τους λέω, παιδιά, ειλικρινά, δείτε ένα βίντεο στο YouTube, ξέρω εγώ. Και ξέρεις ποιο ήταν το αστείο? Αρνούνταν να το κάνουν. Λένε ότι αφού πάμε στη σχολή και μαθαίνουμε από τη σχολή, από τον καθηγητή, θέλω να μάθω από τον καθηγητή. Ναι, αλλά αυτό είναι δύσκολο να το μάθεις. Είναι δύσκολο να δεις. Είναι αυτά τα 3 slider τώρα. Το ISO, το διάφραγμα και η ταχύτητα. Κουνάς το ένα, κάτι μπορείς να κουνήσεις μετά τα άλλα. Ή είσαι σε ισορροπία, ας πούμε, είναι όλα σε ισορροπία, κουνάς το ένα έτσι, πρέπει να κουνήσεις το άλλο έτσι. Κάποιον να καταλάβει το τρίγωνο της έκθεσης, πρέπει να βρεις έναν τρόπο ο οποίος είναι βιωματικός και μεταδοτικός. Με ένα βίντεο έχεις το animation, έχεις πραγματικές φωτογραφίες που τραβήχτηκαν και σου λέει αυτό είναι σε ταχύτητα 1/10, αυτό είναι σε ταχύτητα 1/1000 και βλέπεις την κίνηση παγωμένη. Ναι, δεν ξέρω, απλά θεωρώ ότι σε κάποια πράγματα το YouTube είναι πολύ καλύτερο, γιατί μπορεί να καταναλώσεις γνώση για ένα πολύ συγκεκριμένο θέμα από πάρα πολλούς διαφορετικούς ανθρώπους χωρίς να ψάξεις πάρα πολύ. Ενώ τα βιβλία συνήθως είναι εξειδικευμένα ή γραμμένα από το ίδιο άτομο, οπότε έχει τις εμπειρίες συνήθως του ενός ατόμου, ρε παιδί μου. Ή ας πούμε, ναι, αν λέμε για βιβλία, πόσο εύκολο ή δύσκολο είναι να πας σε μια βιβλιοθήκη και να ανοίξεις 25 βιβλία για φωτογραφία, να διαβάσεις και τις 25 εισαγωγές και και τα 25 κεφάλαια που λέει πώς δουλεύει η φωτογραφική μηχανή, και να κάνεις το ίδιο με 25 διαφορετικούς YouTuber. Δηλαδή, θεωρώ ότι κάποιος θα το μεταδώσει με τον τρόπο που καταλαβαίνεις εσύ καλύτερα. Ναι, σίγουρα. Και αυτό ήταν και ένα βασικό σφάλμα του εκπαιδευτικού μας συστήματος,
ότι λέει «Α, παιδιά, τάξη, το Α1 θα είναι αυτός ο καθηγητής, ας πούμε. Ή μαθηματικά αυτός ο καθηγητής, το Α2 ο άλλος». Ναι, κάποια παιδιά όμως ίσως να καταλάβαιναν καλύτερα με τον άλλον και κάποια καλύτερα με τον πρώτον. Ναι. Δηλαδή, αφού μπορούμε να το έχουμε, τουλάχιστον στα πλαίσια της βίντεο εκμάθησης, μπορούμε να έχουμε άπειρους δασκάλους. Παρ' όλα αυτά, πιστεύω ότι κάποια βιβλία αξίζει να τα διαβάσετε και αυτό είναι ένα από αυτά. Ειδικά άμα ξεκινάτε τώρα ή αν θέλετε να πείσετε κάποιον αγαπημένο σας να ασχοληθεί με τη φωτογραφία και το βίντεο, γιατί πολύ απλά είναι χειροπιαστό. Γιατί μπορείς να το έχεις πάντα μαζί σου. Βασικά δεν χρειάζεται να τους πούμε γιατί, ξέρουν γιατί. Ξέρετε γιατί. Αυτό ήταν το επεισόδιο. Πείτε μας γιατί στα σχόλια και θα το πούμε την επόμενη φορά.